Στην αντιμετώπιση του προβλήματος των μικροεκμεταλλεύσεων της ελληνικής γης παρουσιάστηκαν σε εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε στο πλαίσιο ερευνητικού προγράμματος του ΑΠΙΘΙΤΑ. Η έρευνα έχει στόχο να αναβαθμίσει τους μικροπαραγωγούς σε ευρωπαϊκό επίπεδο, αλλά και να βοηθήσει την κοινωνία, συμβάλλοντας στην προσφορά φθηνότερων και πιο υγιεινών τροφίμων, αναβαθμίζοντας την οικονομία της υπαίθρου. Οι μικροεκμεταλλεύσεις και τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι παραγωγοί στη Θεσσαλονίκη βρέθηκαν στο επίκεντρο της εναρκτήριας εκδήλωσης που πραγματοποιήθηκε στο πλαίσιο του προγράμματος Crop Matching από το Τμήμα Γεωπονίας και Αγροτικής Οικονομίας του ΑΠΙΘΙΤΑ. Σύμφωνα με τον υπεύθυνο του ερευνητικού έργου Κωνσταντίνο Μάτα, αν και οι μικροπαραγωγοί αποτελούν το 30% των αγροτών στην Ελλάδα, παράγουν το 60% των αγροτικών προϊόντων. Τις μικρές καλλιέργειες, το κεράσι, το σίκο, τα διάφορα λαχανικά, τα ζαζαβατικά που λέμε εμείς, πρέπει να τα παράγουν μικρή παραγωγή. Και ύστερα βγαίνεις και λες είναι ακριβά όλα αυτά. Οι μικροί παραγωγοί μειονεκτούν και δεν είναι μόνο που παράγουν, τα παράγουν όλα αυτά και συμβάλλουν στην υγεία των ανθρώπων. Διότι οι άνθρωποι σήμερα τρέφονται με 2-3 είδη. Ουσιαστικά, άμα δείτε, με τα 3 είδη μόνο καλύπτει τη διατροφή του 60%. Σύμφωνα με τους ειδικούς, οι μικροκαλλιεργητές πρέπει να εκπαιδευτούν καταλήλως, να αξιοποιήσουν τη τεχνογνωσία και να εξοικονομήσουν τα υδάτινα αποθέματα για να παράγουν όσο το δυνατόν ποιοτικότερα προϊόντα. Πρέπει να εκπαιδευτούν ακριβώς οι μικροκαλλιεργητές πώς αξιοποιούν καλύτερα τη γη τους, ιδιαίτερα τώρα που έχουν λιγοστεύσει τα νερά, πώς δηλαδή με πιο λίγο νερό παράγουν καλύτερα προϊόντα από προηγούμενα. Εδώ πέρα ακριβώς πρέπει να αξιοποιηθεί η τεχνολογία, η τεχνογνωσία. Ένα μεγάλο πρόβλημα είναι η υιοθέτηση τεχνολογίας. Όταν μιλάμε πλέον στην ψηφιοποίηση της γεωργίας, στη γεωργία ακριβίας παραδείγματος χάρη, όταν ένας γεωργός ο οποίος έχει μια πολύ μικρή εκμετάλλευση δεν μπορεί να υποστηρίξει αυτή την επένδυση οικονομικά. Στη συνάντηση συμμετείχαν εκπρόσωποι των 16 εταίρων του ερευνητικού έργου Crop Matching, οι οποίοι προέρχονται από 13 διαφορετικές χώρες της Ευρώπης.